Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μια ακόμα εκπομπή Οικονομικές Διαδρομές σε κοινά. Και σήμερα θα προσπαθήσουμε και πάλι να την κάνουμε όσο γίνεται ιδιαίτερα χρήσιμη και ωφέλιμη. Μαζί μας είναι για να κουβεντιάσουμε τι συμβαίνει στην οικονομία, τι συμβαίνει στην ελληνική επιχειρηματικότητα, τρεις ξεχωριστοί πολίτες και ταυτόχρονα επιχειρηματίες ή τουλάχιστον στελέχη της αγοράς. Είναι μαζί μας ο κύριος Πέτρος Καλπακίδης, ο οποίος είναι πρόεδρος των Κοσμοτοπόλων Θεσσαλονίκης και ταυτόχρονα μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης. Είναι ο κύριος Μάριος Παπαδόπουλος, ο οποίος είναι πρόεδρος των Ζαχαροπλαστών Θεσσαλονίκης και ταυτόχρονα και ο ίδιος μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης, αλλά και αντιπρόεδρος θαρώ της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ζαχαροπλαστών. Έτσι, κύριε Παπαδόπουλο. Σωστά. Και είναι και ο κύριος Δημήτρης Αναστασίου, ο οποίος είναι επιθεωρητής πωλήσεων στην Εθνική Ασφαλιστική και είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου και έχει και άλλες ιδιότητες. Έχω ξεχάσει καμία, κύριε Αναστασίου? Δεν πειράζει, οι επιχειρηματικές σας τις αφήσουμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πριν όμως δούμε τι έχουν να μας πούν οι καλοί μας καλεσμένοι, να περάσουμε να δούμε μια συνέντευξη που μας παραχώρησε ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων, ο κ. Παναγιώτης Κοκόρης. Κύριε Γενικέ, γεια σας. Εμείς είμαστε πάλι γνώριμοι, έτσι κι αλλιώς. Σας βλέπουμε εδώ στο Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων. Είστε Γενικός Γραμματέας πλέον και νομίζω ότι εδώ που ήρθατε είναι καλή θέση, αλλά και δύσκολη και εύκολη, δεν είναι? Ποιες είναι οι δυσκολίες που αντιμετωπίσατε και τι πράγματα έχετε κάνει μέχρι τώρα? Όλη η Ελλάδα γνωρίζει ότι τα ασφαλιστικά ταμεία έχουν αρκετά προβλήματα και οι ενέργειες τις οποίες κάνουμε και οι κατευθύνσεις προς τις οποίες κινούμαστε είναι να εξορθολογήσουμε το όλο σύστημα των παροχών των συντάξεων, ώστε να αποφύγουμε, να ξεσκαρτάρουμε με απλά λόγια τις μαϊμού συντάξεις, και δεύτερον να φροντίσουμε να δίδονται πιο σύντομα οι συντάξεις, αλλά μέσα από ένα νοικοκύρεμα να δώσουμε την σιγουριά στον Έλληνα συνταξιούχο ότι θα παίρνει τη σύνταξή του, θα συνεχίσει να παίρνει τη σύνταξή του, ώστε να του διασφαλίσουμε την αξιοπρέπεια και να σεβαστούμε όλοι μας τα χρήματα του Έλληνα φορολογούμενου. Πείτε μας τα πρώτα σας βήματα εδώ. Ναι, όλα αυτά τα βήματα κινούνται προς αυτή την κατεύθυνση, όπως και προς την κατεύθυνση ομαλής λειτουργίας των ΚΕΠΕ. Έχουν γίνει πάρα πολλές κινήσεις από πλευράς Γενικής Γραμματείας Κοινωνικών Ασφαλίσεων, γιατί γνωρίζετε ότι οι αιτήσεις οι οποίες εκκρεμούν για πιστοποίηση αναπηρίας έχουν συσσωρευτεί, επειδή αυτός είναι ένας νέος θεσμός ενιαίας πιστοποίησης αναπηρίας μόνο από το ΙΚΑ, ενώ πιο μπροστά υπήρχε και από το Δημόσιο, υπήρχε και από το ΤΕΒΕ, υπήρχε και από το ΙΚΑ, και αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι σήμερα, αφού έχουμε ένα και μοναδικό φορέα πιστοποίησης της αναπηρίας, ότι αλλάζουν τα δεδομένα, αλλά δεν έχουμε και τα εργαλεία εκείνα, δηλαδή δεν έχουμε τους γιατρούς, γιατί έχει δημιουργηθεί ο ΕΟΠΗ, που η φαρμακευτική περίθαλψη, όπως ξέρετε, δεν συνεχίζει να υπάρχει στο ΙΚΑ. Έχουμε τα νοσοκομεία, τα οποία έχουν και αυτά γιατρούς, και λόγω του ότι έχουμε έλλειμμα νευρολόγων, ψυχιάτρων, καρδιοπαθών, υπάρχει μεγάλη δυσκολία ανέβρισης αυτών των γιατρών, ώστε να λειτουργήσουν αποτελεσματικά οι επιτροπές και να μην καθυστερήσει η επανάκριση όλων αυτών των συντάξεων, για να μην σταματήσει η σύνταξη και η φαρμακευτική περίθαλψη. Τελευταίο ερώτημα. Εσείς είστε πρακτικός άνθρωπος, το έχετε αποδείξει με τη ζωή σας. Όσον αφορά εδώ τα δεδομένα, οι πρακτικοί άνθρωποι μπορούν να προσφέρουν, δηλαδή όταν έχει τελειώσει κάποια στιγμή η θητεία σας στο μέλλον, θα μπορούμε να πούμε ότι ο κύριος Κοκόρης άφησε τη σφραγίδα στο Υπουργείο Εργασίας? Θα λέγαμε απλά λόγια ότι είμαι πάντα με κατεύθυνση το αποτέλεσμα, και αυτό μπορούν να το πούν όσοι άνθρωποι ήρθαν σε επαφή μαζί μου, ή μπορεί να το αποδείξει η μέχρι τώρα πορεία μου και να εγγυηθεί το ποια θα είναι η πορεία μου από εδώ και πέρα. Όμως πιστεύω ότι σε όλα τα υπουργεία πρέπει να είναι άτομα τα οποία
έχουν σχέση και με την καθημερινότητα. Είναι είτε οικονομολόγοι της αγοράς, είτε άνθρωποι πρακτικοί που να κυριαρχούνται από τη λογική, να είναι ικανοί, να έχουν πορεία και διαδρομή στην καθημερινότητα, γιατί έτσι μόνο μπορούν να ανταποκριθούν στα σημερινά προβλήματα και στις σημερινές δυσκολίες που αντιμετωπίζει η δημόσια διοίκηση. Βασικό όμως κριτήριο πρέπει να είναι οι ικανοί, οι άξιοι και οι αποτελεσματικοί, και δεν είναι ώρα, δεν είναι χρόνος, ούτε να γίνονται επιλογές με άλλα κριτήρια, ούτε να γίνονται επιλογές ανθρώπων οι οποίοι είναι αρεστοί, αλλά πρέπει να γίνονται επιλογές ανθρώπων που είναι χρήσιμοι. Και πιστεύω ότι προς αυτή την κατεύθυνση κινείται και ο σημερινός Πρωθυπουργός μαζί με τους άλλους δύο πολιτικούς αρχηγούς. Η Ελλάδα έχει δύο δρόμους να επιλέξει, είτε το δρόμο της απογείωσης, είτε το δρόμο της καταστροφής. Εμείς πιστεύω ότι, όπως είπε και ο Πρωθυπουργός, πρέπει να επιλέξουμε το δρόμο της απογείωσης, δηλαδή δρόμος που χρειάζεται τόλμη και θάρρος για να πάει η Ελλάδα μπροστά. Σας ευχαριστούμε πολύ και καλή επιτυχία. Και εγώ σας ευχαριστώ. Αυτά λοιπόν από τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων, από τον κύριο Παναγιώτη Κοκόρη. Μας είπε ότι σε αυτές τις θέσεις χρειάζεται πρακτική και εργασία για να ξεπεραστούν τα προβλήματα. Εμείς να το ευχηθούμε κάθε επιτυχία στον τομέα του και να περάσουμε λίγο στα άλλα πρακτικά προβλήματα, στα προβλήματα της επιχειρηματικότητας, μιας επιχειρηματικότητας που είναι αναγκαία. Γιατί όπως πολλές φορές έχουμε πει σε αυτή την εκπομπή, αλλά και δεν το λέμε μόνο εμείς, το λέει όλος ο κόσμος, η μικρομεσαία επιχείρηση είναι ο στυλοβάτης της οικονομίας. Να ξεκινήσουμε από τον κύριο Πέτρο Καλπακίδη. Κύριε Καλπακίδη, καλησπέρα και πάλι. Πείτε μας λίγο τα περισσότερα προβλήματα που βλέπετε να υπάρχουν αυτή τη στιγμή σε εσάς, τον κλάδο το δικό σας. Να καλησπερίσω και να ευχαριστήσω για την πρόσκληση και την τιμή που μας κάνατε να μας καλέσετε. Να κάνω μια τοποθέτηση γενικότερη, γιατί και όπως και όλοι οι τομείς της οικονομίας, έτσι και ο δικός μας εντάσσεται στο γενικότερο κλίμα το οικονομικό σήμερα. Η κατάσταση η οποία έχει διαμορφωθεί στην οικονομία, στην αγορά σήμερα, είναι αποτέλεσμα επιλογών ετών, θα έλεγα, γιατί επιλέξαμε τόσα χρόνια, και αναφέρομαι επιλέξαμε όλοι μαζί, επιλέξαμε να γιγαντώσουμε έναν δημόσιο τομέα, στον οποίο μεταφέραμε πολλούς πόρους από τον ιδιωτικό. Πιστέψαμε ότι η ανάπτυξη προέρχεται μόνο από την κατανάλωση, έτσι καταναλώναμε στο παρόν και δεσμεύαμε το μέλλον μας. Αυτό βέβαια ήταν ψευδέστηση και αποδείχθηκε τώρα, και πιστεύω ότι ένας ψύχρεμος αναλυτής αυτά θα μπορούσε να τα διαπιστώσει και παλαιότερα, όχι τώρα. Το ερώτημα βέβαια είναι τι κάνουμε. Να πω δε ότι σε συνδυασμό βέβαια με την ροπή που είχαμε ως καταναλωτές, αν θέλετε, ως επιχειρηματίες, να έχουμε και ροπή προς τις εισαγωγές. Αυτό οδήγησε, είχε ως αποτέλεσμα να οδηγήσει την επιχειρηματικότητα σε μια κατάσταση και να δραστηριοποιούνται μόνο κυρίως οι τομείς της διανομής και του τελικού καταναλωτή, δηλαδή τριτογενής τομέας. Αφήσαμε έτσι τον πρωτογενή και αφήσαμε και κυρίως και τον δευτερογενή τομέα, που είναι η μεταποίηση. Σε ό,τι αφορά το δικό μου το χώρο, θα έλεγα ότι ο κλάδος, ο οποίος, έτσι να κάνω μια ακτινογραφία, να το σκιαγραφίσω όσο μπορώ έτσι τηλεγραφικά, παλιότερα απασχολούσε στον δευτερογενή τομέα γύρω στις 2.300 επιχειρήσεις δραστηριοποιούνταν. Στον τριτογενή τομέα, δηλαδή προς τον τελικό καταναλωτή, ήταν 7.300 επιχειρήσεις σε εθνική εμβέλεια, σε όλη την Ελλάδα, και απασχολούσε κατά εκτιμήσεις γύρω στις 40.000 κόσμο. Επίσης προσέφερε πάρα πολύ στο ακαθάριστο εθνικό προϊόν, με τη συμβολή του που συνέβαλε στο ακαθάριστο εθνικό προϊόν από τον τουριστικό μέσο του τουριστικού τομέα. Πάρα πολλές εξαγωγές, έμεσες, όχι άμεσες, γινόταν μέσα από αυτό το χώρο. Δηλαδή,
πολλά κοσμήματα διοχετεύονταν στο εξωτερικό μέσω των τουριστών οι οποίοι επισκέπτονταν τη χώρα μας. Έτσι πιστεύω ότι ήταν ένας καλός συναλλαγματοφόρος κλάδος που βοηθούσε πολύ στην εθνική οικονομία. Ήταν, δεν είναι? Ναι, τώρα δεν είναι, γιατί ξέρετε δεν έχουμε τουρίστες. Οι τουρίστες έχουν περιοριστεί. Και αν δεν έχουν περιοριστεί αριθμητικά, έχουν περιοριστεί ποιοτικά. Σίγουρα δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα και οι τουρίστες να καταναλώσουν αυτά που καταναλώνανε. Ακούω πολλές φορές τον τελευταίο καιρό για τους τουρίστες που έρχονται από τις πρώην ανατολικές χώρες, αλλά θα έλεγα ότι αυτό δεν είναι πανάκια. Βεβαίως είναι καλοδεχούμενοι, βεβαίως αυτή τη στιγμή έχουμε ανάγκη και το τελευταίο ευρώ, αλλά θα πρέπει να δούνε σε ατομικό επίπεδο, σε συλλογικό επίπεδο, σε επίπεδο επιμελητηρίου, σε επίπεδο πόλης αν θέλετε, σε επίπεδο περιφέρειας, σε εθνικό επίπεδο, να στοχοποιήσουμε, να σημαδέψουμε να κάνουμε καινούργιες στοχεύσεις. Όπως επίσης και για τις εξαγωγές μας. Γιατί ξέρετε, καμιά φορά ακούμε πολλές φορές να αναπτύξουμε τις εξαγωγές, να γίνουμε πιο ανταγωνιστικοί. Αυτό είναι το ένα σκέλος. Το άλλο σκέλος έχει να κάνει με το πόσο θα βρούμε τους πελάτες οι οποίοι θα πάρουν αυτά τα οποία θα παράξουμε εμείς. Δηλαδή οι εξαγωγές δεν εξαντλείται, το θέμα των εξαγωγών δεν εξαντλείται μόνο στο να αναπτύξουμε και να γεμίσουμε τις αποθήκες μας. Αυτό με τον ΑΒ τρόπο μπορούμε να το κάνουμε. Το ζητούμενο είναι να βρούμε και τις χώρες που έχουν την προδιάθεση να αγοράσουν, να καταναλώσουν από τα δικά μας προϊόντα. Πιστεύω σε ό,τι αφορά το χώρο μας, σε ό,τι αφορά το χώρο της ελληνικής αγροσοχοίας, ότι έχει τις δυνατότητες, παρόλο ότι έχει δεχτεί πλήγματα με το φόρο πολυτελείας που έχει μπει, έχει δεχτεί πλήγματα με το ΦΠΑ το οποίο έχει ανέβει στο Θεό μετά από όλες αυτές τις καταστάσεις που το έχουν ανεβάσει. Αλλά παρόλα αυτά πιστεύω ότι μπορούμε να έχουμε μια έξυπνη διείσδυση στις ξένες αγορές. Βέβαια, εδώ θα έλεγα ότι χρειάζεται η συνδρομή, η αρρωγή της πολιτείας ή να το πω καλύτερα του κράτους. Γιατί οι δικές μας επιχειρήσεις δεν είναι μεγάλες εμβέλειες, είναι μικρές επιχειρήσεις οι οποίες χρειάζονται αυτή τη συνδρομή για να προσανατολιστούν προς τις εξαγωγές, να προσανατολίσουν τις εξαγωγές. Συμμετέχετε σε εκθέσεις. Τώρα εσείς πώς κινείστε όσον αφορά τις εξαγωγές μέχρι τώρα? Τι κάνετε, ποιες είναι οι κύριες δραστηριότητες? Οι κύριες δραστηριότητες βασίζονται, κατά κύριο λόγο, οι επιχειρήσεις της ελληνικής αγροσοχοίας βασίζονται στις ιδιωτικές επενδύσεις. Σπάνια θα δούμε επιχείρηση της ελληνικής αγροσοχοίας. Την εξαγωγική δραστηριότητα. Η εξαγωγική δραστηριότητα βασίζεται σε πρωτοβουλίες των επιχειρηματιών και με το να συμμετέχουν σε διεθνείς εκθέσεις σε ευρωπαϊκό επίπεδο, που τώρα βλέπω και στους γείτονες υπάρχουν που γίνονται κάποιες εκθέσεις και συμμετέχουν και υπάρχει και μια διάθεση να συμμετάσχουν και εκεί. Σε κάθε περίπτωση πάντως θεωρώ ότι το ελληνικό κόσμημα δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από το ευρωπαϊκό. Θα έλεγα ότι μάλλον έχουν να ζηλέψουν οι Ευρωπαίοι συνάδελφοι από τον Έλληνα αεροσοχό παρά το αντίθετο. Αυτό είναι καλό που λέτε. Ναι, είναι καλό. Το ζητούμενο στις εξαγωγικές δραστηριότητες και συνολικά στα προϊόντα που εξάγονται είναι πώς έχουν συγκριτικό πλεονέκτημα σε σχέση με όλα τα άλλα. Εάν, όπως λέτε, κύριε Καλοπακίδη, έχουν τα δικά μας κοσμήματα πλεονεκτήματα σε σχέση με όλα τα άλλα, μένει να βρούμε και τις αγορές στις οποίες θα προχωρήσουμε. Και μια καλή πρώτη σκέψη είναι να δούμε το εξωτερικό εμπόριο, να δούμε ποιες είναι οι εξαγωγές μας στον κωδικό που λέγεται κοσμήματα, να δούμε πού εξάγονται κοσμήματα σήμερα και ας πούμε ότι εξάγονται σε 5-10 χώρες. Σε αυτές τις 5-10 χώρες είναι καλό να δώσετε αρχικά έμφαση, να δείτε σε 4-5 άλλες χώρες, 6, 10, 20, δεν ξέρω πόσες, που υπάρχει ένα συγκριτικό πλεονέκτημα βλέποντας τι πουλούν αντίστοιχα σε κοσμήματα οι χώρες οι οποίες δεν εισάγουν ακόμα από την Ελλάδα και να μπείτε σιγά σιγά και εκεί. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να το κάνετε στοχευμένα. Δηλαδή, αν αυτή τη στιγμή η κυριότερη εξαγωγή γίνεται, για παράδειγμα, στην Γερμανία, πρέπει στοχευμένα στη Γερμανία να δείτε πώς τα 100 προϊόντα θα τα κάνετε 120. Ακούω όμως ότι ένα μεγάλο χρονικό διάστημα πήγαινε πολύ καλά και η εξαγωγική δραστηριότητα κοσμημάτων ελληνικών στη Ρωσία. Έχετε υπόψη σας? Όχι, δεν έχω κάποια πρόχειρα στοιχεία, αλλά πιστεύω ότι οι παραδοσιακές αγορές, γιατί ξέρετε, το κόσμο έχει να κάνει και με την κουλτούρα που έχει ο κάθε λαός. Το δικό μας κόσμημα έγινε αποδεκτό από την κουλτούρα των Δυτικοευρωπαίων.
ερχόμενοι τουρίστες τα τελευταία 20 χρόνια από τις πρώην ανατολικές χώρες, διαπιστώνει κανείς ότι έχουν μία άλλη φιλοσοφία όσον αφορά την αισθητική του επάνω στο κόσμο, σχετικά αναφορικά με το κόσμο. Πιστεύω όμως ότι σιγά σιγά αυτό θα αλλάξει και θα διαπιστώσουν και αυτοί ότι το μεγαλείο έτσι, της αισθητικής του ελληνικού κοσμήματος. Μην ξεχνάτε ότι εδώ στην Ελλάδα γεννήθηκαν και τα μακεδονικά, τα ξαφένια στολίδια των Μακεδόνων, εδώ δημιουργήθηκαν τα αρχαϊκά κοσμήματα και εδώ δημιουργούν και οι σημερινοί, οι σύγχρονοι δημιουργοί. Αν κανείς πάει στους Δελφούς ή γενικότερα σε κάποιους αρχαιολογικούς χώρους και δει τα κοσμήματα τα οποία διατηρούνται πάρα πολύ καλά στον χρόνο, θα δει ότι πολλά έχουν να ζηλέψουν τα σημερινά κοσμήματα σε σχέση με εκείνα τα παλαιότερα. Και στον τρόπο με τον οποίο κατασκευάστηκαν και στη σημερινή τους λάμψη. Ναι. Στους Δελφούς, για παράδειγμα, υπάρχουν κοσμήματα τα οποία είναι καταπληκτικά. Και δεν λέει κανείς ότι έχουν περάσει κάποιες χιλιάδες χρόνια. Ναι, μα γι' αυτό και το κόσμο είναι και πολυδιάστατο, θα έλεγα. Ένα πολυδιάστατο, όχι αντικείμενο, αλλά δημιούργημα, θα το έλεγα. Και μάλιστα μπορεί να χρησιμοποιηθεί από πάρα πολλές, έτσι να το πω, όχι υπηρεσίες, από πάρα πολλούς οργανισμούς. Ξέρετε, και οι ιστορικοί ακόμα, για να γράψουν την ιστορία, στα κοσμήματα να τρέχουν. Μία από τις πηγές τους είναι και τα κοσμήματα. Οι αρχαιολόγοι είναι, κατά κύριο λόγο, είναι το αντικείμενό τους τα κοσμήματα. Έτσι λοιπόν το κόσμο μπορεί να βοηθήσει πολύ πιο συνολικά την εθνική προσπάθεια. Να βάλουμε μια ανωτελεία εδώ, κύριε Καλπακίδη, για να περάσουμε και στον επόμενο καλεσμένο μας. Απλά σας προειδεάζω λίγο για το επόμενο ερώτημα. Επειδή μιλάμε για κόσμημα και δεν μιλούμε για χρυσό καθαρά και δεν μιλούμε για αυτό που συμβαίνει το τελευταίο χρονικό διάστημα λόγω κρίσης, όπου πολλοί αγοράζουν και πουλούν χρυσό και βγάζουν χρήματα από την διαφορά στην αγοραπολισία, γιατί ο χρυσός μέρα με τη μέρα αυξάνει. Ήταν σε πολύ χαμηλότερες τιμές πριν από 1-2 χρόνια και τώρα έχει ξεφύγει και κάποιοι κερδίζουν από αυτόν τον τρόπο. Αλλά αυτό δεν είναι αγοραπολισία κοσμήματος, αυτό είναι αγοραπολισία χρυσού. Θέλω να μου πείτε τι μπορεί να κάνει ο δικός σας κλάδος, ο δικός σας τομέας, έτσι ώστε το κόσμο να αρχίζει να ξαναπουλιέται όσο μπορεί να ξαναπουλιέται στην Ελλάδα. Τι μπορεί όμως να κάνει περισσότερο, έτσι ώστε και με ποια συγκεκριμένα βήματα και τι χρειάζεται από την πολιτεία ή τι χρειάζεται από τους άλλους κοσματοπόλες και για να μπορέσετε να βγείτε στην αγορά στο εξωτερικό. Να έχετε εξωστρέφεια ως κλάδος και να φέρετε αυτό που πολύ χαρακτηριστικά είπατε πριν από λίγο, συνάλλαγμα στην Ελλάδα. Είτε εξάγοντας στο εξωτερικό, είτε με την εσωτερική εξαγωγή που δεν είναι τίποτα άλλο από τους τουρίστες που έρχονται και αγοράζουν κάποια κοσμήματα εδώ. Να ρωτώ σε εσάς, κύριε Παπαδόπουλε. Ο δικός σας κλάδος αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει προβλήματα ή επειδή ασχολείστε με τρόφιμο δεν σας έχει επηρεάσει τόσο? Καλησπέρα και από μένα λοιπόν. Καλησπέρα και από σας. Είναι ευκαιρία να είναι παρούσα η ομάδα των ζαχαροπλαστών διαμέσου του προσώπου και να γλυκάνει και λίγο τις μέρες μας. Μέρες που έρχονται, οι οποίες θα έχουν μεγάλη ένταση στο γλυκό. Για να μην μπω και εγώ στην ανάλυση της οικονομικής στιγμής της χώρας, γιατί την αναφέρω σαν στιγμή, θεωρώ ότι είναι στιγμές που ζούμε, οι οποίες μπορεί να έχουν μεγαλύτερη διάρκεια, αλλά ευελπιστούμε ότι σύντομα τα πράγματα θα πάνε πολύ καλύτερα και αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό όλων των ζαχαροπλαστών, ότι έχουν ένα πάντα θετικό μήνυμα να μεταφέρουν στην κοινωνία. Συμφωνώ απόλυτα με αυτά που είπε ο κύριος Καλπακίδης σε σχέση με την οικονομική δράση όλων των εμπορικών καταστημάτων και γιατί εμείς έχουμε δύο χαρακτηριστικά σαν επιχειρήσεις. Είμαστε και εμπορικά καταστήματα, αλλά είμαστε και πολύ έντονη μεταποίηση και εκεί είναι μια διαφορά που ίσως έχουμε με το κόσμο. Εμείς συνεχίζουμε να έχουμε μεταποίηση γιατί τα γλυκά παράγονται σε εργαστήρια, σε σύγχρονα εργαστήρια, σε εργαστήρια που έχουν τα πιο πολλά φτιαχτεί την τελευταία, θα έλεγα, δεκαετία, με πάρα πολύ καλές συνθήκες παραγωγής και βεβαίως θα πω έτσι κάποια πράγματα που έχουν σχέση με την πόλη μου και με το επάγγελμά μας. Μην ξεχνάμε ότι η Θεσσαλονίκη είναι η πόλη του γλυκού. Χαρακτηριστικά για όποιον σε παλαιότερη συνέντευξή μου το αμφισβητούσε, του έλεγα πήγαινε στο αεροδρόμιο και δες πόσοι κατεβαίνουν με γλυκά από τη Θεσσαλονίκη και πόσοι ανεβαίνουν με γλυκά στη Θεσσαλονίκη. Είναι σαφές το παράδειγμα και το αντιλαμβάνεστε. Ακριβώς επειδή είμαστε επιχειρήσεις εντάσσεως εργασίας, το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχουμε αυτή την εποχή, αλλά που συνάμα είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο κοινωνικό βοήθημα, είναι ότι απασχολούμε
πολύ δυναμικό το οποίο είχε προσληφθεί σε παλαιότερες εποχές που σίγουρα οι ανάγκες ήταν πολύ περισσότερες. Σήμερα λοιπόν προσπαθούμε να κάνουμε μια εξομάλυση αυτών των σχέσεων προκειμένου κανείς, έως όσο μπορούμε μάλλον κανείς, έτσι δεν μπορούμε να απευθύνουμε σε όλους, να μην δημιουργήσουμε μεγαλύτερο πρόβλημα ανεργίας σε αυτή την πόλη. Απ' την άλλη υπάρχει ένα φαινόμενο τον τελευταίο καιρό, επαγγελματίες από διάφορους χώρους οι οποίοι δεν ήταν παραδοσιακά στο χώρο μας, να θεωρούν το γλυκό, το οποίο κατά παρένθεση ανήκει στην ομάδα των τροφίμων και σύμφωνα με την διεθνή οικονομική λογική, το τρόφιμο ανήκει στην κατηγορία των blue chips, δηλαδή αυτά τα προϊόντα που από οποιαδήποτε οικονομική είτε αύξηση είτε μείωση, ούτε ανεβαίνουν πολύ οι καταναλώσεις τους, ούτε πέφτουν. Παρόλα αυτά. Είναι σταθερές αξίες. Κατά μία έννοια. Παρόλα αυτά, βέβαια, οπωσδήποτε η κρίση έχει επηρεάσει τις επιχειρήσεις μας και θα ήταν κανείς φεδρός να μην το δεχόταν αυτό το πράγμα. Ίσως όχι τόσο όσο σε κάποιους άλλους τομείς της οικονομίας. Σίγουρα όμως, λόγω της προηγούμενης έκφρασης που σας είπα ότι είμαστε επιχειρήσεις εντάσσεως εργασίας με πολύ ανθρώπινο δυναμικό, αυτή η ισοδυναμία είναι που φέρνει τα προβλήματα στην αγορά. Επίσης θα ήθελα να πω ότι είμαστε από τις επιχειρήσεις που ενισχύαμε με πάρα πολύ τρόπο την πρωτογενή παραγωγή προϊόντων. Μην ξεχνάτε ότι οι πρώτες ύλες που χρησιμοποιούμε είναι από τις ύλες που η χώρα μας κατά παράδοση παράγει ή παρήγαγε. Όπως είναι η ζάχαρη, όπως είναι το αλεύρι, το γάλα, τα αυγά, η καθημερινότητά μας δηλαδή. Η ζάχαρη όμως είναι μια πονεμένη ιστορία. Η ζάχαρη δυστυχώς είναι μια πάρα πολύ πονεμένη ιστορία. Μια πονεμένη ιστορία μέσα σε μια κακή αγροτική πολιτική η οποία ακολουθήθηκε και φτάσαμε ξαφνικά εν μία νυχτή πραγματικά να έχουμε μία αύξηση κόστους στη ζάχαρη που βεβαίως μπορεί να μην φαίνεται ως κόστος ενός κιλού. Αντιλαμβάνεστε όμως όταν μιλάμε για μια πρώτη ύλη η οποία είναι βασική στην παραγωγή μας και ξαφνικά έχει μια αύξηση άνω του 40%, είναι μια αύξηση η οποία δύσκολα μπορεί εύκολα να απορροφηθεί μέσα στις καθημερινές διαδικασίες. Μην ξεχνάτε ότι είμαστε από τις επιχειρήσεις που δουλεύουμε 7 μέρες τη βδομάδα, είμαστε κάθε μέρα μέσα στον κόσμο, έχουμε συχνή επαφή. Μπορεί ο εξαγωγικός μας χαρακτήρας να μην ήταν ποτέ τόσο μεγάλος, αλλά πιστέψτε με, ειδικά στην πόλη της Θεσσαλονίκης, αποτελούσαμε σημείο αναφοράς όλων των τουριστών. Δεν υπάρχει τουρίστας στην πόλη ο οποίος να μην έρθει και να μην δοκιμάσει ένα γλυκό. Και βεβαίως πάντα είμαστε κοντά στους πολίτες και αυτό είναι μια αλήθεια. Δηλαδή εμείς βιώνουμε στην καθημερινότητα αυτό που θέλει να πει κάποιος. Εδώ να πούμε μια πραγματικότητα όμως, έτσι, ότι η βιομηχανική ζαχαροπλαστική, όταν είναι και εντάσσεως κεφαλαίου, αλλά και εντάσσεως εργασίας ταυτόχρονα, αλλά έχει κάποιες υποδομές, μπορεί να εξαχθεί. Είναι κάποια προϊόντα από τη βιομηχανική ζαχαροπλαστική, τα οποία μπορούν να εξαχθούν και έχουμε και παραδείγματα που εξάγουν προϊόντα. Ασφαλώς και έχουμε παραδείγματα και είναι και πάρα πολύ καλά και με πάρα πολύ καλό εξαγωγικό ενδιαφέρον. Όταν όμως αυτό μπορεί να ενισχυθεί και μέσα από την βοήθεια, όχι αυτή την κλασική έκφραση, την κρατική βοήθεια, αλλά και των φορέων. Και οφείλω να ομολογήσω ότι τον τελευταίο καιρό αυτά τα βήματα αρχίζουν και γίνονται ακόμα πιο γρήγορα από ό,τι παλαιότερα. Θα ήθελα απλά κλείνοντας να πω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι εμείς έχουμε μία τέχνη, την τέχνη της ζαχαροπλαστικής και αυτή είναι αυτή η οποία στηρίζουμε και προσπαθούμε να ελκύουμε τον κόσμο να μαθαίνει. Διότι στο παρελθόν, χρησιμοποιώντας πολλές φορές έτοιμες πρώτες ύλες κτλ., μπήκε πολλοί κόσμος μέσα σε μια αγορά που τελικά όμως στην πραγματικότητα δεν την κατήχε. Και όταν δεν κατέχεις ένα άθλημα, σίγουρα δεν θα φτάσεις ποτέ στον πρωταθλητισμό. Πιστεύουμε λοιπόν ότι η ζαχαροπλαστική είναι μια δυναμική σαν τέχνη, σαν επαγγελματικός φορέας, σαν επιχείρηση, σαν επάγγελμα γενικότερα. Θέλει όμως ανθρώπους που πραγματικά να εκτιμούν και να γνωρίζουν αυτό που κάνουν. Και τότε είναι σίγουρο ότι θα είναι από τις πρώτες επιχειρήσεις που θα βοηθήσει στην ανάπτυξη από τη μεριά της, από το δικό της σημείο, στην ανάπτυξη της οικονομίας. Έτσι κι αλλιώς είπατε κάτι πάρα πολύ χαρακτηριστικό και πρέπει αυτό και να το τονίσουμε, ότι
εξακολουθείτε να είστε ένας εσωτερικός πολλαπλασιαστής, ο οποίος υπάρχει, γιατί είχαμε έναν άλλο εσωτερικό πολλαπλασιαστή, ο οποίος δεν έκανε απαραίτητα εξαγωγές, αλλά όντας εσωτερικός πολλαπλασιαστής έδωνε δουλειά σε πάρα πολύ κόσμο, και μιλώ για την οικοδομή. Η οικοδομή όμως έπαψε να υπάρχει ως εσωτερικός πολλαπλασιαστής, που ο εσωτερικός πολλαπλασιαστής, και συγγνώμη που εμένω στην έκφραση, κάνει ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Διανέμει το εισόδημα όσο γίνεται καλύτερα. Όσο λειτουργούσε λοιπόν η οικοδομή, υπήρχαν κάποιες χιλιάδες εργαζόμενοι, οι οποίοι αμείβονταν από αυτή και πήγαιναν τα πράγματα καλά για τα περισσότερα κοινωνικά στρώματα. Εξακολουθείτε λοιπόν να λειτουργείτε. Είπατε πολύ χαρακτηριστικά ότι οι περισσότερες ζαχαροπλαστικές μονάδες είναι εντάσσεως εργασίας και λιγότερο εντάσσεως κεφαλαίου, άρα δίνεται δουλειά σε πολύ κόσμο. Και ευτυχώς δεν έχετε πολύ μεγάλη κρίση, γιατί είναι τρόφιμο. Έχουμε την κρίση που έχουμε, αλλά να σας πω κάτι. Είναι και αυτό που σας το λέω, δεν σας το μεταφέρω προσωπικά μονάχα, είναι και κοινή απόφαση των περισσότερων να προσπαθήσουμε να κρατήσουμε όσο μπορούμε τον κόσμο μας κοντά. Είναι αμαρτία ο κόσμος που μας βοήθησε να αναπτυχθούμε να φύγει από κοντά μας. Μιλάμε βεβαίως για αυτούς που πρέπει να μείνουν, γιατί αν κάποιοι δεν πρέπει να μείνουν δεν είναι. Και πιστέψτε με ειλικρινά, προσπαθούμε κάθε μέρα να ζητήσουμε, να παράγουμε όλα τα προϊόντα όσο δυνατόν στην Ελλάδα. Και εκεί είναι που πρέπει να ακούσει η πολιτεία, διότι η ιστορία με τη ζάχαρη, η ιστορία με τη στέβια που είναι ένα άλλο προϊόν το οποίο, η ιστορία με όλες αυτές τις πρωτογενείς πρώτες ύλες. Ξέρετε ότι δεν υπάρχει αλεύρι μαλακό στην Ελλάδα, ότι ακόμη και με όλες τις ιστορίες που συμβαίνουν με τα γάλατα και τα λοιπά, δημιουργούνται διάφορα προβλήματα. Είχαμε πρόσφατα πρόβλημα με τα αυγά, γιατί έπρεπε να αλλάξουν τους κλωβούς που είναι μέσα τα πουλιά, και αυτό είχε πάλι αύξηση στη τιμή του αυγού, η οποία για μας είναι μια καθημερινότητα. Και επειδή προσπαθούμε να είμαστε κοντά στην κοινωνία, δεν θέλουμε να ανεβάσουμε τις τιμές μας τόσο όσο θα έπρεπε να ανέβουν σε σχέση τόσο με τις δαπάνες αυτές, όσο και με τις αναλυτικές δαπάνες. Μην ξεχνάτε ότι είμαστε από τους μεγαλύτερους καταναλωτές ηλεκτρικού ρεύματος. Και με φούρνους, έχουμε κλιματισμούς που έχουν ειδικό κλιματισμό για να δουλεύουν μέσα στα εργαστήριά μας. Όλα μας τα μηχανήματα είναι ηλεκτρονικά και απολύτου ακριβίας. Μας δημιουργούν σοβαρά προβλήματα οι όποιες πτώσεις ηλεκτρικού ρεύματος, ζημίες σοβαρές. Και αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι πραγματικά είμαστε ένας κλάδος ο οποίος προσπαθεί αυτό που εισέπραξε τόσα χρόνια από την κοινωνία να το επιστρέψει σε πολλαπλή μορφή. Τώρα, κύριε Αναστασίου, να έρθουμε σε εσάς. Μόνο που μου είπαμε ότι πρέπει να κάνω διαφημιστικό διάλειμμα. Οπότε θα είμαι πρώτος. Αμέσως μετά θα είναι πρώτος. Φυσικά, αμέσως μετά είστε ο πρώτος, κύριε Αναστασίου, το συζητάω. Κυρίες και κύριοι, να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα για διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Να είμαστε και πάλι μαζί, κυρίες και κύριοι, στην εκπομπή Οικονομικές Διαδρομές. Μαζί μας, για όσους τώρα ανοίξατε τις τηλεοράσεις σας, είναι ο κύριος Αναστασίου Δημήτρης. Ο κύριος Αναστασίου Δημήτρης είναι επιθεωρητής πωλήσεων στην Εθνική Ασφαλιστική.
και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης. Είναι ο κύριος Μάριος Παπαδόπουλος, πρόεδρος των Ζαχαροπλαστών Θεσσαλονίκης, αντιπρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ζαχαροπλαστών και μέλος και αυτός του Διοικητικού Συμβουλίου του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης όμως αυτή τη φορά. Και ο κύριος Καλπακίδης Πέτρος, ο οποίος είναι πρόεδρος των Κοσμοτοπολών Θεσσαλονίκης και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης. Κάναμε μία χρήσιμη κουβέντα στην αρχή για το πώς βλέπει ο καθένας τον κλάδο του να λειτουργεί αυτές τις ημέρες της κρίσης. Δεν πρόλαβε να μιλήσει ο κύριος Αναστασίου. Νομίζω ότι είναι ο πρώτος τώρα που θα μας πει πώς λειτουργεί ο δικός του κλάδος, πώς λειτουργούν γενικότερα οι υπηρεσίες, αλλά και πώς όλοι οι κλάδοι που ανήκουν στο επαγγελματικό επιμελητήριο, τα προβλήματά τους και πώς τα ξεπερνάτε, κύριε Αναστασίου. Τα προβλήματα προφανώς έχουν σωρευτεί, είναι χρόνια, είναι 2-3 χρόνια που υπάρχουν, είναι πάρα πολλά και μάλλον από ό,τι φαίνεται ήταν πολύ βαθιά στην κοινωνία μας ριζωμένα, με αποτέλεσμα να χρειάζεται και περισσότερος χρόνος για να μπορέσουν να ξεπεραστούν. Αυτό που θέλω να πω πριν μιλήσω για τον ασφαλιστικό κλάδο, τον οποίο υπηρετώ τα τελευταία 25 χρόνια, θα ήθελα να μιλήσω λίγο για την αγορά. Για την αγορά, γιατί όπως είπαμε και 2 κουβέντες στο διάλειμμα, εμείς κάνουμε retail, δηλαδή κάνουμε ελληνική πώληση, βρισκόμαστε κάθε μέρα με καταναλωτές και έχουμε μία έτσι από πρώτο χέρι, όπως και οι συνάδελφοι βέβαια με τα εμπορικά καταστήματα που μιλήσανε πρωτήτερα, έχουμε μία έτσι από πρώτο χέρι επαφή με τους πελάτες μας, οι οποίοι είναι οι καινούργοι πελάτες μας που αναζητούμε καθημερινά και θα μιλήσουμε γι' αυτό, αν υπάρχει κρίση, αν δεν υπάρχει, πόσο βαθιά είναι και ποιο είναι το μέλλον, αν έχουμε λίγο χρόνο. Και φυσικά με τους πελάτες, τους οποίους χρόνια κουβαλάμε μαζί μας, γιατί ο ασφαλιστικός χώρος, όπως ξέρετε κύριε Πορτοκάλη, είναι ένας χώρος που συνήθως η πώληση δεν είναι φάπαξ. Μια και μιλήσαν οι πολύ καλοί συνάδελφοι του βιοτεχνικού πριν για το κόσμημα και για τη ζαχαροπλαστική. Εκεί φυσικά και υπάρχουν πελάτες διαχρονικά στα καταστήματα, αλλά σε εμάς υπογράφουν συμβόλαια τα οποία είναι για 20, για 30 ή και ισόβια μαζί μας. Η κατάσταση λοιπόν της αγοράς, καταρχήν γενικότερα στη Θεσσαλονίκη, είναι η εξής. Το επαγγελματικό επιμελητήριο το 2011 έγραψε 3.976 μέλη και διέγραψε 5.357. Αυτό είναι η δεύτερη ή τρίτη χρονιά, για να μην δημιουργήσω εντυπώσεις, που γίνεται. Φαντάζομαι η ίδια εικόνα είναι και στα άλλα επιμελητήρια. Δεν είναι κάτι σύνηθες. Πάντα υπήρχαν διαγραφές στα επιμελητήρια όλης της χώρας, αλλά οι διαγραφές ήταν πολύ λιγότερες από τις εγγραφές των επιμελητηρίων. Αυτό το πράγμα συνέβη το 2011 και το 2012 δεν σταμάτησε, κύριε Πορτοκάλη. Έχω εδώ τα στοιχεία που μου έστειλε η διευθύντρια του επιμελητηρίου το πρωί. 3.000 εγγραφές, 349 για την ακρίβεια. Μέχρι τα τώρα, μέχρι και ενδέκατο δηλαδή, και 4.173 διαγραφές. Αυτό είναι μια εικόνα η οποία απεικονίζει, αν μη τι άλλο, το πρόβλημα της αγοράς. Επιτρέψτε μου να ρωτήσω κάτι, και συγγνώμη για διακοπή. Παρατηρούνται ότι οι περισσότερες διαγραφές γίνονται εκεί κοντά στα Χριστούγεννα ή μετά τα Χριστούγεννα? Όχι, οι χριστουγεννιάτικες διαγραφές προφανώς αφορούν ξεχασμένες διαγραφές που έπρεπε να γίνουν. Δεν έχω κάποια εικόνα γι' αυτό. Επομένως δεν περιμένουμε περισσότερες διαγραφές φέτος τώρα, γιατί 5.357 ήταν αρκετά πολλές το 11, τώρα είναι λιγότερες, τουλάχιστον θα κλείσουν λιγότερες από το 11. Ναι, θα είναι λιγότερες. Τώρα πόσο λιγότερες, ας ευχηθούμε να σταματήσει να μην διαγραφεί καμία άλλη επιχείρηση, αν και κάτι τέτοιο είναι ανέφικτο. Μία μελέτη μας που έγινε με την αναπτυξιακή εταιρεία του επιμελητηρίου διαπίστωσε το εξής: από τα 1.590 μέλη που διαγραφήκανε πέρυσι, τα 380 ήταν του κέντρου. Και μάλιστα από τα 380 του κέντρου, ο συνάδελφος τα ξέρει που από όσο μου είπε είναι στη Μητροπόλεως, οι περισσότερες επιχειρήσεις που κλείσανε ήταν στην οδό Μητροπόλεως και Αγίας Σοφίας. Δηλαδή φανταστείτε ότι στη Μητροπόλεως από τα 270 μέλη μας, τα 70 διακόψαν τις εργασίες τους. Ένα ποσοστό 26%, ενώ στην Αγία Σοφίας αντίστοιχα, που εγώ τουλάχιστον προσωπικά το πρωί που πήρα τα στοιχεία με ακρίβεια έπεσα από τα σύννεφα, γιατί νόμιζα ότι ο πεζόδρομος της Αγίας Σοφίας θα δημιουργούσε άλλη κατάσταση εκεί. Από τις 44 επιχειρήσεις που ήταν μέλη μας στο επαγγελματικό επιμελητήριο, οι 20 κλείσανε. Δηλαδή, ποσοστό 44% είναι οι 2 πιο χτυπημένοι οδοί στο κέντρο της πόλης, τουλάχιστον από την έρευνα αυτή που διεξάγαμε. Αυτή είναι η εικόνα της αγοράς. Αυτή είναι η εικόνα της αγοράς, δεν είναι καθόλου καλή. Αλλά το να μεμψημερίσουμε, να γκρινιάξουμε και να πούμε ότι το παρελθόν μας τα τελευταία 30-40 χρόνια το ξέρουμε όλοι, το έχουμε κατανοήσει και ο τελευταίος νομίζω το έχει κατανοήσει πια,
ότι βρισκόμαστε σε μία λανθάνουσα. Ακόμα και πριν που σας άκουσα να μιλάτε για την οικοδομική δραστηριότητα, έχω τις αμφιβολίες και τις ενστάσεις μου, γιατί αυτό δεν ήταν οικοδομική δραστηριότητα που ζούσαμε τα τελευταία 20 χρόνια στη Θεσσαλονίκη, ήταν μία οικοδομική φούσκα. Γι' αυτό ακριβώς και πάντα μετά από μία φούσκα έχουμε τραύμα στην αγορά. Τώρα έχουμε την απόλυτη διακοπή. Η οικοδομική δραστηριότητα είναι πολύ καλός εσωτερικός προπλασιαστής και φροντίζει για τη δικαιότερη διανομή. 250 επαγγέλματα λέγεται ότι ταΐζονται από την οικοδομή κτλ. Πάμε λίγο στα καθημάς να μιλήσουμε λίγο για τον ασφαλιστικό κλάδο, ο οποίος επίσης διέρχεται μια πολλαπλή κρίση πάνω από μια πενταετία. Σε εμάς, ίσως ένα από τα μεγαλύτερα χτυπήματα στον χώρο ήταν το κλείσιμο μιας πολύ μεγάλης ασφαλιστικής επιχείρησης, και το κλείσιμο όχι με ομαλό τρόπο, γιατί η ασφαλιστική επιχείρηση δεν επιτρέπεται να κλείνει. Ήταν μια παγκόσμια πρωτοτυπία. Συνέβη και αυτό στην Ελλάδα τη σύγχρονη. Αναφέρομαι στην ανταγωνίστρια εταιρεία Σπίδα Πρόνοια, που ήταν πάρα πολύ γνωστή. Δημιούργησε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα στην αγορά εμπιστοσύνης, κύριε Πορτοκάλη. Δηλαδή, εμείς βρίσκουμε πελάτες και πουλάμε εμπιστοσύνη. Αυτό δίνουμε ως ασφαλιστική εταιρεία. Αν χαθεί αυτό, είναι προφανές ότι δεν έχουμε κι εμείς λόγο ύπαρξης. Αυτό ήταν όμως παρελθόν, θα το αφήσουμε, το έχουμε χιλιοκουβεντιάσει. Προσπαθεί η πολιτεία να δώσει μια λύση για τους ανθρώπους αυτούς που πληγωθήκανε. Και πάμε λίγο παρακάτω να δούμε πώς εξελίσσονται τα πράγματα σήμερα. Εξελίσσονται τα πράγματα και οφείλω να πω για το χθες τη δυσάρεστη αλήθεια και για το αύριο την αισιόδοξη θέση μου, η οποία έτσι κι αλλιώς υπάρχει, έτσι. Είμαστε εδώ, παλεύουμε, αγωνιζόμαστε όλοι να τα βγάλουμε πέρα και δεν έχουμε φύγει μετανάστες ούτε στη Γερμανία ούτε στην Αυστραλία που πήγε ένας φίλος μου προχθές τόσο μακριά. Η ασφαλιστική αγορά βρίσκεται τα 2 τελευταία χρόνια σε μια πτώση της τάξης του 20-30%. Διακινδυνεύω να πω νούμερα για να γίνει ακόμα πολύ σαφές σε όσους μας παρακολουθούν το τι ακριβώς συμβαίνει. Είναι πάρα πολύ μεγάλη πτώση. Αυτό δημιουργεί τρομακτική κινητικότητα στον κλάδο και φυσικά δημιουργεί και μια πολύ μεγάλη πτώση στους ανθρώπους που απασχολούνται με αυτόν τον κλάδο. Ανέφερε ο καλός συνάδελφος πριν ότι οι κοσμηματοπόλες αριθμούσαν χιλιάδες κόσμο. Πρωτήτερα έτσι ήταν και οι ασφαλιστικοί διαμεσολαβητές, οι οποίοι καλώς εχώνουν των πραγμάτων σήμερα που μιλάνε πρέπει να έχουν μείνει από 30-40 χιλιάδες άνθρωποι, περίπου 11.000 στο χώρο. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα, κύριε Πορτοκάλη, το οποίο είναι μη διαχειρίσιμο. Οι ασφαλιστικές εταιρείες δεν έχουν να αντιμετωπίσουν μόνο αυτό. Σκεφτείτε ότι επειδή είναι οργανισμοί οι οποίοι προσφέρουν υπηρεσίες, δεν έχουν προϊόντα, και γι' αυτό μπορούμε να πούμε πολλά, ότι στην Ελλάδα των υπηρεσιών και τα λοιπά, όλοι οι υπηρεσίες προσφέρουμε, κανείς μεταποίηση. Οι ασφαλιστικές εταιρείες έχουν να αντιμετωπίσουν και το PSI. Σκεφτείτε μόνο ότι για την εθνική ασφαλιστική που έχω δικαίωμα να μιλήσω, από τα 780 εκατομμύρια ευρώ που ήταν τοποθετημένα σε ομόλογα του ελληνικού δημοσίου, κουρευτήκαμε με 500 εκατομμύρια. Λείπουν δηλαδή από τα ταμεία της εταιρείας, έλειπαν, είναι η σωστή έκφραση, 500 εκατομμύρια ευρώ. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι μπορεί να δημιουργήσει αυτό ταμιακά σε μια εταιρεία, και ευτυχώς ο μέτοχος, εδώ και περίπου 20 μέρες, είναι πολύ φρέσκο το γεγονός, έχει ήδη δημοσιευτεί στα μέσα, τοποθέτησε όχι τα 450 εκατομμύρια που χρειαζόμασταν για να ανακεφαλαιοποιηθούμε, αυτή είναι η έκφραση, αλλά 650 εκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή η Εθνική Ασφαλιστική έχει ανακεφαλαιοποιηθεί πριν από τη μητρική της, που είναι η Εθνική Τράπεζα. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται, μια και όπως τα ξέρετε εσείς που είστε άνθρωποι της αγοράς, από τις 200 περίπου 50 θυγατρικές εταιρείες της Εθνικής, η μεγαλύτερη εταιρεία είναι η Εθνική Ασφαλιστική. Βρισκόμαστε λοιπόν σε μια φάση επανεκκίνησης, κύριε Πορτοκάλη. Βρισκόμαστε σε μια φάση όμως που η αγορά συνεχίζει να έχει ρευστότητα. Δεν τελείωσε η κρίση. Προσωπικά λέω σε όλους τους φίλους μου, και θέλω να το πω και στους ακροατές σας, έστω και αν φέρομαι ελαφρώς εύθυμος, ότι το 2013 θα είναι η εκκίνηση μιας καινούργιας κατάστασης, αυτής της καινούργιας Ελλάδας, και θέλω εγώ τουλάχιστον να προσπαθήσω πάρα πολύ να ξανατοποθετηθώ από την αρχή στην αγορά και να μην μετράω τα 25 μου χρόνια του παρελθόντος, αλλά τα καινούργια 25 χρόνια είναι και είμαι νέος, έχω άλλα 25 να δουλέψω με βάση και το νέο ασφαλιστικό. Τα καινούργια 25 χρόνια τα οποία έρχονται μπροστά. Κοιτάξτε τι θα συμβεί λοιπόν τώρα, τι εκτιμώ ότι θα γίνει. Καταρχήν, λυπάμαι πάρα πολύ για τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν και δύο ανέργους μέσα σε μια οικογένεια. Αυτό είναι τραγικό, είναι κάτι το οποίο δεν δικαιούμαστε ούτε να χαμογελάσουμε, ούτε να διακομωδήσουμε ούτε τίποτα. Έχουν αυξηθεί τα συσίτια. Άκουγα σήμερα το μεσημέρι τη Βουλή και μιλάμε για μια καταστροφή. Δηλαδή, συσίτιο στην Ελλάδα του 2012 νομίζω ότι ούτε στους πιο φρικτούς εφιάλτες δεν μπορούσαμε να δούμε. Το 2013 όμως, κύριε Πορτοκάλη, θα είναι η χρονιά που πρέπει να ξεκινήσουμε. Οι τελευταίοι που μείναμε,
οι τελευταίοι των Μοϊκανών, γιατί πολλοί έχουν πληγωθεί, είναι οι άνθρωποι οι οποίοι θα πρέπει να ξαναξεκινήσουν την οικονομία, να επανεκκινήσουμε, να κάνουμε ένα restart κατά τη γλώσσα των μηχανογράφων, για να μπορέσουμε από το 2014 και μετά. Δεν είμαι υπουργός των Οικονομικών, συγχωρέστε με που μιλάω έτσι. Αυτό θέλω, αυτό πιστεύω, σε αυτό ελπίζω και γι' αυτό δουλεύω. Γιατί αν μου λέγανε ότι τα επόμενα 10 χρόνια θα είναι όπως φέτος, ας πούμε, πιθανόν ούτε εγώ να μην άντεχα να παλέψω για τα επόμενα 10 χρόνια και μάλλον η Αυστραλία θα ήταν πάρα πολύ κοντά. Συνεχίζουμε λοιπόν να παλεύουμε. Εγώ βλέπω στα 8 γραφεία περίπου της Εθνικής που έχω σε 8 πόλεις της Ελλάδος, βλέπω ότι σιγά σιγά αρχίζουν οι πελάτες δειλά-δειλά να ρωτάνε, να ενδιαφέρονται κτλ. Θα συμβεί κάτι ακόμα στο δικό μας χώρο και συγχωρέστε με τον μονόλογο, θα είναι η τελευταία λέξη και να διακόψω. Θα συμβεί το εξής που είναι πάρα πολύ σημαντικό. 2 πράγματα έχουν πειραχθεί στην Ελλάδα αυτά τα 3-4 τελευταία χρόνια. Το ένα, το κορυφαίο, αυτό που σήμερα στη Βουλή ψηφίζεται για πολλοστή φορά, είναι τα εργασιακά. Τα εργασιακά είναι ένα δράμα. Κανείς δεν μπορεί να πει ότι είναι καλά, κανείς δεν μπορεί να πει ότι ήταν καλά και διακινδυνεύω να πω και δημόσια ότι ουδέποτε το να είσαι δημόσιος υπάλληλος δεν ήταν πιο ελκυστικό από το να είσαι ιδιωτικός, να ιδιωτεύεις, να είσαι επιχειρηματίας. Η Ελλάδα των τελευταίων ετών δυστυχώς προαγάγει αυτούς τους ανθρώπους. Δηλαδή, φτάσαμε να λέμε ότι όσοι άνθρωποι ζουν από το δημόσιο, είτε σε υψηλότερες είτε και σε μεσαίες θέσεις, ήταν πολύ καλύτερα από εσάς και από μένα που παλεύαμε κάθε μέρα με το χαρτοφύλακά μας στην αγορά ή με οποιοδήποτε άλλο τέχνη, τρόπο κτλ. Αυτό λοιπόν το πράγμα μάλλον πάει να διορθωθεί πολύ κακά από ό,τι λέγεται από όλη την κοινωνία. Γιατί πάει οριζόντια να διακοπεί. Δεν πας χειρουργικά να το διορθώσεις, πας και κάνεις οριζόντιες περικοπές, αφού δεν είναι σωστό να διώξεις ξαφνικά έναν άνθρωπο μετά από 20 χρόνια δουλειάς. Το πρώτο κομμάτι λοιπόν που πειράζεται σήμερα στην οικονομία είναι τα εργασιακά. Το δεύτερο κομμάτι, το οποίο κανείς μας δεν προλαβαίνει να συζητήσει, παρά μόνο, πώς τα λέμε αυτά τα ταμεία, κύριε Πορτοκάλη, που είναι έτσι πιο αναβαθμισμένα, τα ρετυρέ. Οι μόνοι άνθρωποι που σήμερα μπορούν να ασχοληθούν ακόμα με το πρόβλημα, το δεύτερο πρόβλημα που θα σας πω, που είναι τα ασφαλιστικά, και είναι τεράστιο θέμα, είναι οι δικηγόροι, οι μηχανικοί, και δόξα τω Θεώ και εσείς οι δημοσιογράφοι, από ό,τι φαίνεται, το παλεύετε και η εξουσία σας είναι αρκετή για να μπορέσετε να κρατήσετε το ταμείο έξω από το ΝΕΟΠΗ. Είστε οι μόνοι που εξαιρεθήκατε. Συγχωρέστε με, δεν επιτίθεμαι προσωπικά σε εσάς, αλλά για άλλη μία φορά η συντεχνία σας καταφέρνει το ακατόρθωτο. Περάσετε και τους γιατρούς και τους μηχανικούς και τους δικηγόρους, που ήταν πάντα το αφάνκατε κάθε ελληνικής βουλής στην νεότερη Ελλάδα. Το ασφαλιστικό λοιπόν θέμα είναι αυτό το οποίο θα έρθει μπροστά μας πάρα πολύ δυνατά, πολύ έντονα, θα είναι ισχυρό και είναι ακριβώς αυτό που πρέπει να υπηρετήσουμε με σοβαρότητα, με διαφάνεια και με επαγγελματισμό όλοι οι άνθρωποι που εμπλεκόμαστε σε αυτό το χώρο. Πιστεύω λοιπόν ότι τα επόμενα χρόνια, τουλάχιστον για το δικό μας χώρο, θα υπάρχει μια τεράστια άνοδος και πρέπει εδώ να μην κανιβαλίσουμε την αγορά, δεν έχουμε δικαίωμα και να δουλέψουμε με σοβαρότητα πρέπει και με όποιο άλλο τρόπο ο καθένας αντιλαμβάνεται. Νομίζω ότι έχω μακρηγορήσει και πρέπει να σταματήσω. Χρήσιμα και ωφέλιμα όσα είπατε. Κύριε Παπαδόπουλε, σε εσάς τώρα. Μια και μιλήσατε για τον κλάδο σας, να δούμε κάποια πράγματα πιο γενικά για την αγορά. Μας είπε ο κύριος Αναστασίου ότι είναι αισιόδοξος, δηλαδή μίλησε για ένα νέο ξεκίνημα το 2013. Δεν θέλει να κάτσει να μετρήσει τα 25 χρόνια που ξόδεψε στην αγορά και ότι έχασε ή ότι κέρδισε στο παρελθόν. Θέλει να δει από εδώ και πέρα τι γίνεται. Και νομίζω ότι είναι μια καλή προσέγγιση αυτό. Δηλαδή το ότι αυτό που έγινε, έγινε. Από εδώ και πέρα τι κάνουμε, που είναι σημαντικό. Τι κάνουμε λοιπόν από εδώ και πέρα, πόσο αισιόδοξοι πρέπει να είμαστε και πώς προχωράμε. Από εδώ και πέρα πρέπει να βάλουμε νέους όρους. Για μένα αυτή η περίοδος που έχουμε ζήσει όλοι και έχει επηρεάσει όλους μας, στον καθένα στο βαθμό που του αναλογεί, είτε σε επαγγελματικό αλλά πολλές φορές και σε προσωπικό επίπεδο, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, θα πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτό που ζούμε είναι μια νέα πραγματικότητα και σε μια νέα πραγματικότητα βάζεις καινούριους όρους στο παιχνίδι. Και αυτοί οι όροι, θα χρησιμοποιήσω μια έκφραση που είπε ο προηγούμενος συνομιλητής, είναι μια έκφραση που τη χρησιμοποιώ και εγώ πάρα πολύ. Κανιβαλισμός αγοράς. Ζούμε αυτή τη στιγμή μια κατάσταση στην αγορά, κυρίως στον κλάδο των τροφίμων και ό,τι αφορά κοντά μας, όπου με την ύπαρξη πολλών νόμων οι οποίοι δεν εφαρμόζονται, το μόνο πράγμα που κάνουμε είναι να λέμε ότι όποιος θέλει κάνει ό,τι θέλει. Δεν λειτουργούν έτσι οι αγορές. Δεν λειτουργεί έτσι η οικονομία, δεν λειτουργεί έτσι η επιχειρηματικότητα. Εάν δεν υπάρξει σεβασμός από το φορέα που λέγεται επαγγελματίας, αλλά και από το φορέα που λέγεται
κράτος, παύλα, κρατική υπόσταση και νόμοι οι οποίοι διέπουν την αγορά. Να κάτσουν να συζητήσουν κάτω και να δούνε πώς πρέπει να λειτουργεί η αγορά και την αφήσουν να λειτουργεί έτσι, πουλώντας, μπαίνω λίγο ξανά στο επάγγελμά μας, αλλά ξέρετε ο καθένας το βλέπει από τη δικιά του μεριά. Πουλώντας λοιπόν διάφορα προϊόντα σε ανοιχτές αγορές χωρίς να έχουν καθόλου κανόνες υγιεινής, πουλώντας σύμμικτα προϊόντα παντού. Πρόσφατα βγήκε ο καινούριος αγρονομικός κώδικας, ο οποίος αν κανείς τον διαβάσει και τα λοιπά, θα δει ότι μόνο τη ραχοκοκαλιά της Ελλάδος, δηλαδή τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, δεν ωφελεί. Μάλλον θέλουν μια συρρίκνωση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, γιατί τις μεγάλες πιστεύουν ότι μπορούν να τις ελέγξουν περισσότερο. Εγώ είμαι κάθετα αντίθετος σε αυτήν την ιστορία. Είναι καλόχειρο ο σύνδεσμός σας να μην αφήνουν να συμβεί αυτά, τουλάχιστον το δικό σύνδεσμο? Κρατάει καλά, κρατάει... Εμείς προσπαθούμε να τους εξηγήσουμε ότι είμαστε και θα είμαστε η ραχοκοκαλιά της Ελλάδος. Μην ξεχνάτε ότι είμαστε καταστήματα φωτεινά, με ανοιχτές πόρτες. Θα σας πω κάτι χαρακτηριστικό που ίσως οι συνάδελφοι να μην το εκλαμβάνονται. Ξέρετε ότι έχουμε πάνω από 10 κρατικούς ελέγχους στα καταστήματά μας. Έτσι θα το πω πιο γρήγορα. Δηλαδή, πέρα από τους οικονομικούς ελέγχους μιας εφορίας, έχουμε αστικτηνιάτρους, ΕΦΕΤ, τουριστική αστυνομία, επιθεώρηση εργασίας. Τι να σας πω, αν σας κάτσω να σας περιγράψω πόσους ελέγχους έχουμε συγκεκριμένα. Πείτε μας το μήνυμα για τις επόμενες ημέρες. Γιατί δυστυχώς ο χρόνος τελειώνει. Εάν δεν ήμασταν θετικοί για την αγορά, σας πληροφορώ ότι δεν θα ήμασταν ούτε σε αυτό το πάνελ, ούτε σε αυτή την πόλη, ούτε σε αυτή τη χώρα. Τι πιστεύετε? Θα είχαμε όλη τη δυνατότητα όλοι μας, και αναφέρομαι, φαντάζομαι και τους τρεις, αλλά πιστεύω ότι συμφωνούν οι συνομιλητές, να έχουμε φύγει ήδη, όχι στην Αυστραλία, ίσως και πιο μακριά. Πιστεύω ότι εφόσον μπορέσουμε όλοι να δούμε τα πράγματα ορθολογιστικά και να δούμε ποια είναι η νέα πραγματικότητα, ποια είναι η πραγματικότητα της οικονομίας την οποία πρέπει να αντιμετωπίσουμε, εκπροσωπώ κλάδο ο οποίος έχει όλη τη δυναμική μέσα από ένα σοβαρό πλαίσιο συζητήσεων να βοηθήσει στην οικονομία. Ναι, και εγώ πιστεύω ότι το 2013 πρέπει να είναι εφαλτήριο, πρέπει να είναι μια αρχή όπου όλα τα πίσω πρέπει να γυρίσουμε τη σελίδα, να πάψει να υπάρχει αυτή η μη εφαρμογή των νόμων ή, αν θέλετε, η μερική εφαρμογή των νόμων, να γίνει πιο ακριβοδίκαιο το σύστημα που έχει σχέση με τους μισθούς. Προχθές άκουγα πάλι στις ειδήσεις, μιλούσαν τώρα για αυτούς που παίρνουν μισθούς 3.000 ευρώ, 4.000 ευρώ, 5.000 ευρώ. Δεν υπάρχουν αυτοί οι μισθοί στην αγορά, πιστέψτε με. Και βεβαίως λοιπόν να μπούμε στην πρωτογενή οικονομία. Δηλαδή, αλίμονο αν αφήνουμε αυτό που μας έχει χαρίσει ο Θεός, την γη, τον ήλιο, τις υδροφόρους ορίζοντες ανεκμετάλλευτους, και να περιμένουμε πότε θα σκάψουμε να βρούμε πετρέλαιο και πότε θα σκάψουμε να βρούμε χρυσό, ας πούμε, στη Χαλκιδική. Αυτά καλά είναι, αλλά ας δούμε το χρυσό, ο οποίος πραγματικός χρυσός παλιά ήταν το στάρι, και ξέρετε ότι στις αρχαίες οικονομίες με τέτοιο κάνανε τις συναλλαγές τους. Καλώς. Κύριε Καλοπακίδη, πολύ σύντομα μονάχα, γιατί να πάρω τη σκητάλη από τον αγαπητό το Μάριο. Για το χρυσό. Θα μπορούσε και ο δικός μας ο κλάδος να είναι τελείως κάθετος κλάδος, γιατί ξέρετε στην Ελλάδα έχουμε και χρυσό. Αλλά κάποιες αγκυλώσεις δεν μας επιτρέπουν να τον εξορίξουμε. Θα μπορούσε λοιπόν να έχουμε και πρωτογενή τομέα στο δικό μας το κλάδο, αν δεν υπήρχαν αυτές οι αγκυλώσεις. Σε κάθε περίπτωση, εγώ βλέπω ότι η κρίση έχει δύο πλευρές ανάγνωσης. Η μία είναι τη ζούμε αυτή, η άλλη είναι ότι βλέπω ότι θα μας βοηθήσει και σαν σύνολο. Νομίζω ότι θα γίνει επαναπροσδιορισμός του αξιακού μας συστήματος. Νομίζω ότι θα επανακτιμηθούν κάποια πράγματα. Ξέρετε, τα τελευταία χρόνια μπερδέψαμε την άνεση με την ευτυχία. Νομίζω ότι αυτό θα το ξεκαθαρίσουμε. Αυτό που είπε προηγουμένως ο Μάριος στην πρώτη τοποθέτηση περί τέχνης, και θα ήθελα να εισέλθω ξανά στο δικό μου το χώρο, ξέρετε, αλλά και στον χώρο του Μάριου. Ξέρετε, η τέχνη είναι ένα από τα συγκριτικά πλεονεκτήματα. Εκεί μπορούμε να ανταγωνιστούμε. Είναι προστιθέμενη αξία. Δεν μπορούμε ακριβώς, υψηλή προστιθέμενη αξία. Δεν μπορούμε να ανταγωνιστούμε τους καλούς μας γείτονες ή τους παραπάνω γείτονες. Τι πιστεύετε λοιπόν? Πιστεύω λοιπόν ότι θα πρέπει να επενδύσουμε στην εκπαίδευση, να επενδύσουμε στον τουρισμό, όπως είπε και ο Μάριος, κάποιες παθογένειες της αγοράς που έχουν να κάνουν σχέση με τη λειτουργία και τη συμπεριφορά κατά συνέπεια και τη διάθρωση της αγοράς, αυτές πρέπει να τις δούνε εμείς τις εισηγήσεις ως σύλλογος
και ως φορείς, συνδικαλιστικοί φορείς τις κάνουμε. Αλλά ξέρετε, ο συνδικαλισμός δεν κυβερνά. Ο συνδικαλισμός είναι, στην καλύτερη περίπτωση, είναι μία δύναμη επιρροής. Αυτή τη δύναμη επιρροής την εξασκούμε. Και μάλιστα θα έλεγα ότι ο δικός μας συνδικαλισμός αξιοποιεί τη συλλογική προσπάθεια. Δεν την εκμεταλλεύεται. Εμείς προσπαθούμε να αξιοποιήσουμε αυτή τη συλλογική προσπάθεια. Πιστεύω, εν πάση περιπτώσει, ότι σε κάθε περίπτωση, ότι όπως είπαν και οι εκλεκτοί συνάδελφοι, όντως μετά από αυτή την κρίση το μπαλάκι θα χτυπήσει κάτω και το θέμα είναι πόσο ψηλά θα αναπηδήσουμε. Αμήν. Όσο πιο ψηλά, τόσο πιο καλά. Αμήν. Και το πώς θα βγούμε μέσα από αυτή την κρίση. Πιστεύω, από την άλλη όμως, για να ολοκληρώσω, πιστεύω ότι δεν πρέπει να μας πιάσει και η στεναχώρια και να κλειστούμε μέσα στο καβούκι μας, γιατί όταν θα περάσει η κρίση, γιατί είναι νομοτέλεια, ξέρετε, μετά την κρίση έρχεται η άνθηση. Θα πρέπει να υπάρχουμε. Όταν ανοίξουμε λοιπόν τις θηρίδες και θα βγούμε έξω, να μην δούμε το τρένο να έχει φύγει. Λοιπόν, έχετε δίκιο. Θερμά σε ευχαριστώ και εσάς, κύριε Αναστασίου, και εσάς, κύριε Παπαδόπουλε, και εσάς, κύριε Καλπακίδη. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς που μείνατε κοντά μας και μας παρακολουθήσατε, και ως συμπέρασμα από αυτή την εκπομπή να πούμε για την πολιτεία, πέραν του θετικού μηνύματος που θέλαμε εμείς να το δώσουμε, γιατί όλα μαύρα και ζωφερά πρέπει να υπάρχει και κάποιο φως στον ορίζοντα, να πούμε για την πολιτεία, εάν δεν μπορεί να κάνει κάτι για να στρώσει το γήπεδο των μικρομεσαίων επιχειρηματιών, τουλάχιστον να μην το κουνάει. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε θερμά που μείνατε κοντά μας και μας παρακολουθήσατε. Να είστε καλά. Γεια σας.